Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη podcast εδώ παρέα με τον Αντώνη. Και τον Γιώργο. Μόλις επέστρεψα να πούμε από Ολλανδία, έκανα ένα πολύ όμορφο ταξίδι. Είδα κάμποσους αγώνες τένις. Είδες πολλά τένις κλαμπ. Πολλά τένις κλαμπ, πολλά αριάκια, πολλά κανάλια. Εγώ θέλω να σου κάνω βασικά μια βασική ερώτηση. Για όσους είδανε το story μου στο Instagram. Πώς νιώθεις που προπονώ το ρουνέ. που έχεις αναλάβει το ρουνέ μαζί με το Φραγκούλι? Εντάξει, αυτό ήταν ένα αστείο. Πετύχαμε το ρουνέ, πολύ ευγενικός, βγάλαμε και φωτογραφίες μαζί. Δεν έτυχε να δω κάποιο αγώνα του ή κάποια προπόνηση, αλλά είδα από άλλους αρκετούς. Πού τους πετύχατε? Γιατί είδα και με τον Δημητρό φωτογραφία και με ρούνε. Ήμασταν στο ίδιο ξενοδοχείο που ήταν και οι παίκτες, οπότε τους είδαμε στο λόμπι. Τέλειο. Ναι. Λοιπόν, πρώτη εμπειρία σε ATP διοργάνωση. Πρώτη εμπειρία, είμαι ενθουσιασμένος, ο χώρος ήταν φανταστικός, υπήρχε πάρκινγκ, αφήσαμε το αυτοκίνητο, μπήκαμε μέσα, πολύ εύκολη πρόσβαση. Ο χώρος είχε να κάνει στα πάντα, δηλαδή έβλεπες και για φαγητό, ρεστοράν και για fast food, όποιος ήθελε κάτι γρήγορο. Δραστηριότητες. Το θυμάμαι και εγώ από πέρσι. Διάφορα challenges που αν κατάφερνες να πιάσεις το στόχο, μπορούσες να κερδίσεις και ένα εισιτήριο για τον τελικό. Όντως. Ναι, έκανα μια προσπάθεια, έπαιρνες μια ρακέτα και μια μπάλα και σου έλεγε πρέπει να κάνεις ανταλλαγές στον τοίχο μέχρι να ρίξεις και κάθε τούβλο του τοίχου, να τον γκρεμίσεις και αν τον γκρέμιζες κέρδισες. Και δύσκολο. Πανδύσκολο. Βολέ, ας πούμε, ή χτυπούσες χτυπήματα? Εγώ το έκανα με χτυπήματα, πολύ απαλά, γιατί αν χτυπούσες και γρήγορα δεν έλεγχες την μπάλα, αλλά δεν πρόλαβα με τον χρόνο που μου δώσανε. Εγώ θυμάμαι είχα κάνει πόσα τέτοια μπορείς να κάνεις και άμα περνούσες το 5 έπαιρνες ένα τέτοιο που βάζεις εδώ για να σκουπίζεσαι. Αν περνούσες στα 10 έπαιρνες κάτι άλλο και αν περνούσες στα 15 έπαιρνες μια μπλούζα. Και κέρδισα μια μπλούζα εκεί. Ρε μάγκα, μπράβο. Και το άλλο, αυτό με το σερβίς, πήγε να μου βγει όμως όταν το έκανα. Αυτό με το σερβίς λέγαμε με τον Βασίλη να το κάνουμε και μου λέει άσε μην το προσπαθήσεις, θα τραυματιστείς σίγουρα. Ναι, δεν είχε νόημα. Και εμείς που το είχαμε κάνει, θυμάμαι, ήταν ό,τι χειρότερο. Ήταν ένας στο πίνακα που έλεγε έκανε 290 χιλιόμετρα σερβίς. Δηλαδή, εντάξει. λέει δεν γίνεται. Ποιος το κάνει? Με αυτοκίνητο πέρασε. Τρελό. Οκ. Λοιπόν, θυμάμαι και εγώ όταν είχα πάει πέρσι στο Ρότερνταμ, τρομερός χώρος. Θέλω να μου πεις πώς ήτανε, γιατί εγώ έκανα το λάθος, δεν ξέρω αν ήταν λάθος. Είχα πάει στο απογευματινό πρόγραμμα στους προημιτελικούς και δεν είχε καμία προπόνηση. Αυτό ήταν το λάθος. Αυτό λέω. Όσο προχωράει το τουρνουά, τόσο λιγότεροι παίκτες υπάρχουν και τόσο και οι προπονήσεις είναι λιγότερες. Εγώ πήγα στον πρώτο γύρο και όλα τα γήπεδα προπονήσεων ήταν γεμάτα. Αυτό είναι τέλειο. Θυμάμαι, στο πρώτο γήπεδο ήταν παίκτες με αναπηρικό καροτσάκι. Το επίπεδο φοβερό, έκατσα και παρακολούθησα την προπόνηση. Ναι, την προπόνηση της προηγούμενης χρονιάς της πρωταθλήτριας του Ρότερνταμ. Βγάλαμε και φωτογραφία μαζί, φανταστική γυναίκα και φοβερό τένις. Μ' άρεσε πόσο spin και πόσο γρήγορα μπορούσαν και χτυπούσαν την μπάλα. Εμένα μου φάνει πάρα πολύ δύσκολο το σερβίς. Πώς μπορούν και το βαράνε τόσο δυνατά χωρίς να χρησιμοποιούν τα πόδια τους από πιο χαμηλά? Δηλαδή πραγματικά πανδύσκολο. Από ό,τι είδα, το coordination, δηλαδή αυτό εμείς που κάνουμε με τη στροφή του κορμού για να βάλουμε περισσότερη δύναμη στην μπάλα, αυτοί το κάνανε με τη στροφή του καροτσιού. Οπότε γινόταν όλη αυτή η περιστροφή κίνηση με το καρότσι και έτσι βάζανε περισσότερη δύναμη και στο σερβίς και στο φόρν και στο backhand, σε όλα τα χτυπήματα. Είναι τελείως διαφορετική φιλοσοφία, μου αρέσει πάρα πολύ να το παρακολουθώ και
από ό,τι με πληροφόρησε και ο Χρήστος, δηλαδή η Ομοσπονδία εκεί πέρα το υποστηρίζει πολύ το άθλημα με αναπηρικό καροτσάκι. Λοιπόν, οπότε η Ομοσπονδία έχει και τους προπονητές που το στηρίζουν και το τρέχουν και γίνονται πολύ και όλο καλύτεροι. Επίσης, εντύπωση που μου έκανε είναι που προπονούνται με κανονικούς παίκτες. Ναι. Δηλαδή έχουν έναν sparring partner και γίνεται η προπόνηση πιο ανταγωνιστική. Τέλος πάντων. Είναι φοβερό. Εγώ είχα δει πέρσι έναν αγώνα διπλού εκείνη τη μέρα που είχα πάει και πραγματικά έβλεπα τρελά πράγματα. Δηλαδή δεν τελείωνε ο πόντος. Τρελά ράλι, δύναμη, σερβίς, κατεβαίναν και μπροστά. Ή αυτό που κάνουν, που παίρνουν φόρα, μπαίνουν μέσα και ξαναβγαίνουν και ξαναμπαίνουν και ξαναβγαίνουν, ναι, ξέρεις, ναι, για να έχουν το momentum προς τα μέσα, ας πούμε. Πολύ δύσκολο. Τους βγάζω το καπέλο. Είναι και σε ψυχολογικά είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δηλαδή να πεις ότι η ζωή μου είναι κατά αυτόν τον τρόπο που σε γενικές γραμμές βλέπεις άλλους ανθρώπους που δεν είναι σε αυτή την κατάσταση. Ναι. Και όχι μόνο αυτό να το προσπεράσεις για να πεις είμαι ψυχολογικά δυνατός, αλλά να φτάσεις και σε top επίπεδο στο τένις. Ναι, δηλαδή έχεις να περάσεις πολλά εμπόδια. Πάρα πολλά. Τρομερή θέληση. Οκ. Και να περάσουμε ποιους και στους άλλους παίκτες. Είδα Νταβίδοβιτς Φωκίνα από κοντά. Είδα Νταβίδοβιτς Φωκίνα. Είδα και ένα story έτσι. Ναι. Ο Φώκινα ήταν ο παίκτης που δεν περίμενα να δω ότι είναι τόσο γυμνασμένος. Ναι. Τα πόδια του ήταν πραγματικά λες και το είχαν χτίσει αρχαίοι Έλληνες άγαλμα. Πραγματικά. Ο τύπος είχε μία γάμπα, έναν τετρακέφαλο. Λέω, άμα πάω ακόμα πιο κοντά, πόσο πιο μεγάλος θα φαίνεται. Πολύ γυμνασμένος, πολύ δυνατά χτυπήματα. Δούλευε εκεί με τον προπονητή του. Κάτσαμε και παρακολουθήσαμε ένα pattern που έπαιζε μερικές μπάλες διαγώνια και άλλαζε ευθεία. Κυνηγούσε πιο πολύ τον backhand αντιπάλου του, που θυμίζει λίγο ισπανική φιλοσοφία. Είδα Ρουσουβόρη, που μου αρέσει πάρα πολύ σαν παίκτης. Ναι, τον έχεις ξαναναφέρει ότι σ' αρέσει. Από το ζέσταμα έκανε κάτι που κάνω κι εγώ στις προπονήσεις. Όσοι παρακολουθούν μαθητές μου θα το ξέρουν. Στο ζέσταμα έπαιζε με 2 forehand. Δηλαδή έκανε... να χαλαρώσει λες και το αριστερό χέρι. Έκανε forehand με το δεξί χέρι όπου είναι δεξιόχειρας και όποτε του ερχόταν η μπάλα από την αριστερή μεριά του backhand, άφηνε τελείως το δεξί χέρι και έκανε με το αριστερό μόνο. Οπότε λέω να και ένας που με επιβεβαιώνει και κάνουμε τα ίδια. Ωραίο. Ναι, έκανε κάποιες ασκησούλες, κάποια drills με τον προπονητή του, με έτσι λίγο πιο υψηλή ένταση, απλά είχε και ξεκούραση. Σερβισάκι είδες από κοντά? Σερβισάκι είδα Μουζέτη να κάνει. Έκανε κυρίως, δεν ξέρω, τον είδα κυρίως να κάνει από τα δεξιά, να επιχειρεί και slice και στο tough. Πάρα πολύ ωραίος παίκτης και αυτός. Έπαιζε με τον προπονητή του, που ο προπονητής του ήταν σε ηλικίας εκεί 50 ετών. Φαίνεται να μην έχει τόσο καλό background τενιστικά ως παίκτης ο προπονητής του, γιατί κάνανε ανταλλαγές και έπαιζε πολύ χαλαρά στο 60 με 70% Μουζέτη και ο προπονητής του βάραγε frame, του φεύγει η μπάλα στο φιλέ εύκολα, έκανε λάθη που δεν φαίνεται, ξέρεις, να έλεγε ο Μουζέτη «Αχ, τι κάνω με τον προπονητή μου, δεν μπορεί να ανταλλάξουμε 5 μπάλες». Ήταν πολύ focus στο τι χτύπημα θα κάνει εκείνος και όχι στο τι χτύπημα θα κάνει ο προπονητής του. Ωραία. Και ποιο μάτς είδες εκεί την πρώτη μέρα? Θα συνεχίσω με ποιους είδα. Έχεις κι άλλους? Έχω δει πάρα πολλούς παίκτες. Δεν ξαναπάω πρώιμη τελικούς. Λοιπόν, μόνο πρώτο γύρο θα πηγαίνω. Είδα επίσης Αρεβάλο Πάβιτς, που αυτοί οι δύο είναι παρτενέρ στα διπλά.
κάτσαμε, μιλήσαμε λίγο και με τον Αρεβάλο. Φοβερός τύπος. Έχει το ίδιο... Είναι σαν να έχουμε την ίδια κουλτούρα. Δηλαδή, η επικοινωνία μας ήταν πολύ κοντά στο πώς μιλούσαμε. Και κάτι που μου έκανε τρελή εντύπωση με τον Αρεβάλο, είναι από το Ελ Σαλβαδόρ, και έκανε σερβίς, έκανε το πέταγμα του σερβίς και με το που η μπάλα έφτανε στο ψηλότερο σημείο, τη χτυπούσε. Αυτό που λέμε στο πικ. Πραγματικά στο πικ. Είναι από τα καλύτερα πετάγματα σερβίς που έχω δει ποτέ μου. Άρα είχε πολύ γρήγορο ρυθμό. Μπαμπαμ. Τύπου Ρόντιγκ, ας πούμε. Ναι, απλά δεν φαινόταν τόσο γρήγορος ο ρυθμός. Ήταν σαν να πάγωνε κάπου. Και η μπάλα να πάγωνε. Ναι, και η μπάλα πάγωνε και το βρίσκε στο τόσο τέλειο σημείο που ένιωθες ότι παγώνει η εικόνα εκείνη τη στιγμή. Πάντως δεν φαινόταν τόσο γρήγορο. Δεν ήταν σαν τον Τορκοπόλοφ που πέταγε και χτυπούσε κατευθείαν. Σου είχε μια αρμονία αυτό, εννοείς. Ναι. Ο τύπος είχε βάλει τα παπούτσια του στις γωνίες των service boxes. Και τα πετύχαινε, ναι. Ωραίος. Ναι. Φοβερός. Λοιπόν, οπότε είδαμε Αρεβάλο, έτσι να κάνουν προπόνηση με τον Πάβιτς διαγώνια, κυρίως για τα διπλά. Δηλαδή έκανε σερβίς ο Πάβιτς, κατέβαινε αμέσως βολέ, επιστροφή ο Αρεβάλο, παίζανε πιο πολύ σερβίς, βολέ ράλι. Οπότε ήταν και αυτό έτσι μια ωραία εμπειρία. Επίσης, είδα Bart Stevens, που είναι από τους καλύτερους παίκτες στην Ολλανδία στα διπλά, από τους κάποιους καλούς παίκτες, που έχει προπονητή και τον Χρήστο Παλάζη. Που ετοιμάζουμε τη συνέντευξη που έκανες. Ευτυχώς τα καταφέραμε. Σωστά. Βρήκε τελικά χρόνο ο Χρήστος. Μου έκανε έτσι και μία μίνι ξενάγηση. Κάναμε το podcast μαζί. Τραβήξαμε κάποια πλάνα και από τις προπονήσεις του. Κάνανε προπόνηση μαζί, τους είδα και αυτούς. Ανταλλάξαμε λίγα λόγια, γνώρισα τον Μπάρτ, πάρα πολύ καλό παιδί. Δυστυχώς χάσανε από τους φιναλίστ του Ρολάν Γκαρός, 2 Βέλγους, αλλά κάνανε πολύ καλό παιχνίδι. Δηλαδή πήρανε το πρώτο σετ σχετικά εύκολα και από το δεύτερο σετ και μετά παιχτήκανε πολλά 40 όλα. Και κάπως λίγο κάποια ευκαιρία χάνανε, μία κάτι γινότανε, ήταν λίγο τυχεροί οι άλλοι και ήρθε το μάτς τελικά στο super tie break, έγινε σφαγή και χάσανε, δυστυχώς. Αλλά παίξανε πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι μαζί με τον Grexpor. Με τον Grexpor έπαιξε? Ναι. Τον είχα δει πέρσι στο μονό το Grexpor. Είναι καλοί φίλοι και παίζουν αρκετές φορές μαζί. Ωραία. Για να σκεφτώ, μήπως είδα και κάποιον άλλον που έτσι δεν τον έχω συγκρατήσει. Δεν είδες τον αγαπημένο μας? Δεν τον είδα τον αγαπημένο μας. Δεν του είχες πάρει και κανένα καρότο? Όχι, εντάξει. Έχω πάρει εδώ καρότο. Ωραία. Ναι. Ξέρεις τι... Το θυμάσαι και όταν παίζαμε εμείς στα τουρνουά. Βασικά, το έχω σαν ανάμνηση στα 12, ας πούμε, όταν ξεκινήσαμε τα πρώτα πανελλαδικά που παίζαμε τότε, που ξεκινούσαμε προκριματικά, πρώτους γύρους και χάναμε, γιατί δεν προχωρούσαμε τόσο τότε. Θυμάμαι πόσο γιορτή μου φαινότανε το τουρνουά. Ξέρεις, η αλλαγή από προκριματικά σε πρώτο γύρο ταμπλού που παίζαν και κάποιοι διπλά και είχε πολύ κόσμο, που μου άρεσε πάρα πολύ. Και νομίζω ότι αυτό το συναίσθημα ένιωσες και εσύ εκεί που πήγες την πρώτη μέρα, που είδες τους πρώτους γύρους όλους τους παίκτες να κάνουν προπόνηση, το κλαμπ θα ήταν γεμάτο, οι δραστηριότητες και αυτά. Και θυμάμαι όσο είχα μεγαλώσει και προχωρούσα, ας πούμε, στους γύρους, πόσο απομονωμένα ένιωθα, που όλοι μου οι φίλοι είχαν χάσει, ας πούμε, και είχαν φύγει, που το τουρνουά είχε αδειάσει και είχαμε μείνει λίγοι. Και αυτή την αίσθηση ένιωσα εγώ πέρσι στον προημιτελικό, που είχα πάει να δω στο Ρότερνταμ, γιατί όλα τα γήπεδα των προπονήσεων ήταν και τα 3 άδεια. Υπήρχε μόνο ένα, το πιο κεντρικό, που παίζανε διπλό, αυτό που είπαμε πριν, και δεν είδα κανέναν, ρε παιδί μου.
Δηλαδή, ο χώρος μεν πάλι είχε κόσμο, αλλά ήταν όλα λίγο πιο χαλαρά. Εντάξει, το γήπεδο ήταν τίγκα, αλλά σαν γιορτή ένιωσα, μου βγήκε αυτό το συναίσθημα που και τότε παλιά. Ναι, ήταν κυρίως ο κόσμος που παρακολουθούσε το παιχνίδι. Ναι. Πράγματι. Κοίτα. Να το πούμε σαν συμβουλή δηλαδή λες. Αν θέλουν να πάνε σε τουρνουά ο κόσμος. Ωραίο είναι πάντα να ξεκινάς από τις πρώτες μέρες. Εμένα μου αρέσει να πηγαίνω από τις πρώτες μέρες. Εντάξει, μπορεί να μην πετύχεις κάποιο πολύ καλό παιχνίδι, αλλά πάντα υπάρχουν επιλογές για να επιλέξεις να δεις ένα μεγάλης ανταγωνιστικότητας παιχνίδι. Αν θες να ζήσεις όμως την εμπειρία των προπονήσεων και των δραστηριοτήτων, είναι οι πρώτες μέρες που είναι πιο ζωντανές. Ή ας πούμε σε ένα Grand Slam θα ήθελα να πάω σε 16 ας πούμε. Ή 30 δεν θα ήθελα να πάω ημιτελικό-τελικό. Σε ένα Grand Slam, Ναι. Αχ, έλα, ωραίο ο ημιτελικός. Εντάξει όμως, 16 μπορεί να τους δεις όλους. Εκεί πρώτο γύρο ίσως να μην ήθελες να πας. Πρώτο γύρο ναι, αλλά ας πούμε στο 500 είχε καλά μάτς στους πρώτους γύρους. Δηλαδή εσύ είδες Γκρέιξμπουργκ με Μουσέτη. Με Μουζέτη, που πολύ καλό μάτς. Δεν ήξερες ποιος θα κερδίσει. Θα μπορούσε να ήταν 30 ας πούμε τέτοιο, Grand Slam. Θα μπορούσε. Και Αγιαζίμ με Κρέζι. Πολύ ωραίο. Αυτό σου λέω. Εγώ ας πούμε πέρσι είχα δει στους προημιτελικούς Σίνερ Βαβρίνκα. Ωραίο, αλλά ο Βαβρίνκα δεν μπορούσε τότε. Είναι και ο Σίνερ. Δηλαδή φαινόταν λες και έπαιζε ο παππούς με τον πιο φρέσκο. Αλλά εντάξει. Βάρεσε όμως κάτι μπαχαντάκια που απορροθήκαμε με τον Βασίλη και εγώ πέρσι. Και μετά είχα δει Γκρέιξμπουργκ με έναν άλλον Ολλανδό, γιατί είχε χάσει ο Τσιτσιπάς. Και εντάξει, καλό ματσάκι, αλλά πάλι φαινόταν, παιδί μου, πιο κάτω. Νομίζω ο άλλος Ολλανδός ήταν γύρω στο 90 κόσμο. Αλλά εντάξει, δεν ήταν, παιδί μου, ότι είδα, ας πούμε, Τσιτσιπά, Σίνερ. Ναι. Οκ. Λοιπόν, τα ματσάκια... Θέλω να μας πεις και ανάλυση αγώνων. Αυτό που είπες για το Γκρέσι μ' άρεσε. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με το πρώτο μάτς που είδα. Γκρέξπουρ, ο Ολλανδός, ο ντόπιος από τους καλύτερους στα μονά στην Ολλανδία, εναντίον του Μουζέτη. Από την αρχή του παιχνιδιού δεν ξέρεις ποιος θα κερδίσει. Δηλαδή, οι πιθανότητες θεωρώ ότι ήταν 50-50. Ίσως να έχει λίγο παραπάνω πιθανότητες ο Γκρέξπουρ λόγω έδρας. Ναι. Ξεκινάει το παιχνίδι, μπαίνει πολύ δυναμικά ο Μουζέτη, δεν αφήνει καθόλου περιθώρια στον Γκρέξπουρ. Ο Γκρέξπουρ είναι και αυτός λίγο μαγκωμένος, κάνει εύκολα λαθάκια και το πρώτο σετ το παίρνει γρήγορα, σχεδόν μέσα σε 35 λεπτά, ο Μουζέτη. Το θυμάμαι γιατί έστειλε στην ομαδική που έχουμε με την παρέα. Πω, ήρθα να δω τένις και τελείωσε 30 λεπτά το πρώτο σετάκι και μετά έγινε σφαγή. Ήτανε 5-2 στα πρώτα 29 λεπτά. Δηλαδή παίξανε 7 games μέσα σε μισή ώρα. Ήταν πολύ γρήγορο. Και μετά πηγαίνει game, δηλαδή ο καθένας κρατάει το σερβίς του. Ο Γκρέξπουρ ακόμα, δηλαδή βλέποντας το πρώτο σετ, λες όπως συνεχίζει το δεύτερο θα χάσει. Ο Μουζέτη να φαίνεται να ελέγχει το παιχνίδι και ας πηγαίνει game, κανείς να μην χάνει το σερβίς του. Και κάπου στο 5-3 πρέπει να γίνει break, νομίζω. Τώρα δεν είμαι σίγουρος. Κάνει break back. Όχι, συγγνώμη. Φτάνει το παιχνίδι 5-5. Και εκεί είναι το σημείο που γυρίζει ένας διακόπτης και ο Γκρέξπουρ αρχίζει και παίζει άλλο τένις. Δηλαδή, τότε άρχισα να βγάζω κάμερα και να τραβάω βίντεο. Παίζανε κάτι πόντους φοβερούς. Όλο το κοινό να ζητοκραυγάζει, να τον εμψυχώνει, ξέρεις, λέει πάμε να το γυρίσουμε. Και πραγματικά τον εμψύχωσε τόσο πολύ που κατάφερε και πήρε και το tie break στο δεύτερο σετ. Κατά τη διάρκεια όμως του πρώτου
και του δεύτερου σετ, οι Ολλανδοί δεν τον υποστηρίζανε τόσο. Δεν τον υποστηρίζανε. Εννοείται ότι όποτε έπαιρνε έναν πολύ καλό πόντο, τον χειροκροτούσαν και προσπαθούσαν να τον εμψυχώσουν, αλλά δεν επικρατούσε αυτή η ατμόσφαιρα που επικρατούσε στο Davis Cup. Αυτό εννοείς. Ναι. Εμείς εδώ ήμασταν πολύ πιο ζεστοί και ψυχώναμε τους παίκτες μας. Εκεί ήταν λίγο πιο κρύα τα πράγματα. Και αφού παίρνει το δεύτερο σετ, μπαίνουμε στο τρίτο και είναι κάτω με ένα break ο Griekspoor. Δηλαδή φεύγει ο Musetti μπροστά 3-1. Και λέω εντάξει, έχει αδειάσει. Ο Griekspoor να παίζει πάλι όπως έπαιζε στο πρώτο και στο δεύτερο σετ, πιο παθητικά. Λέω εντάξει, δεν θα αντέξει, θα έχει κουραστεί, δεν θα βγει το παιχνίδι. Και φτάνει κάπου σε ένα κρίσιμο σημείο που κάνει το breakback ο Griekspoor. Από το πουθενά πάλι, δηλαδή ξαφνικά ένας διακόπτης ξαναγυρνάει. Και λέω τι γίνεται τώρα, ξαναμπήκε στο παιχνίδι. Πάλι η Ολλανδία είναι στο πόδι. Να σημειωθεί όμως ότι ενώ ο Musetti έλεγχε το παιχνίδι και σε όλη τη διάρκεια ήταν αυτός που είχε μεγαλύτερη αξιολόγηση στο παιχνίδι, καλύτερη αξιολόγηση στο παιχνίδι του από τον Griekspoor, ξαφνικά στα πολύ κρίσιμα, εκεί που έπρεπε να πεις ότι θα κάνει το κλικ για να το κλείσει το παιχνίδι, έκανε ένα βήμα πίσω. Βήμα πίσω σταματούσε να πιέσει ή χαλάρωνε, ας πούμε? Πώς το ένιωσες? Σταματούσε να πιέζει. Και πέρα από αυτό, δηλαδή υπήρχαν κάποιες ευκαιρίες να κάνει ένα backhand στην ευθεία ή να κάνει ένα approach που δεν το επέλεγε. Και άρα έπαιξε πιο παθητικά. Ναι. Οπότε ο Griekspoor ανέβαινε το παιχνίδι του και έβρισκε πάτημα να πιέσει εκείνος πίσω και κέρδιζε έτσι τους πόντους. Όπου και στο τελευταίο σετ γίνεται η σφαγή και πραγματικά κάνει το τέλειο παιχνίδι πάλι και το κλείνει. Ήτανε φοβερό συναίσθημα. Οπότε κέρδισε ο Griekspoor. Ναι, φοβερό συναίσθημα. Και βγαίνουμε από τον αγωνιστικό χώρο, από το γήπεδο, τσιμπάμε κάτι ίσα-ίσα γιατί θα έμπαινε το επόμενο μάτς με Αγιαζίμ και Κρέζι, που πάλι εκεί δεν ξέραμε ποιος θα κερδίσει. Εγώ πίστευα, συνήθως στα indoors και στα σκληρά γήπεδα, οι πιο ψηλοί παίκτες με δυνατά σερβίς κάνουν εκπλήξεις. Οπότε το φοβόμουν τον Αγιαζίμ. Μπαίνουμε μέσα, ξεκινάει το παιχνίδι. Με 500 σερβίς. Παρακολουθούμε το πρώτο game που μπήκαμε και παρακολουθήσαμε ήταν που σερβίρει ο Κρέζι. Κάνει πρώτο σερβίς 210. Παίρνει το πόντο. Εγώ είμαι με την κάμερα έτσι και περιμένω να τραβήξω κάποιο ράλι για να το κρατήσω. Δεύτερο πόντο, 212 σερβίς, δεν γυρνάει επιστροφή ο Αγιαζίμ. Τρίτο πόντο, 207 χιλιόμετρα το πρώτο σερβίς του Κρέζι πάει φιλέ. Βαράει δεύτερο, 208 χιλιόμετρα. Και λες τι γίνεται εδώ πέρα. Λέω εντάξει, έχει ψυχολογία, είναι νωρίς το παιχνίδι, δεν τρέχει τίποτα. Παίρνει το game, προχωράει, σερβίρει ο Αγιαζίμ. Βαράει και αυτός 210 χιλιόμετρα. Πάρα πολύ καλά σερβίς και οι δύο. Ράλι όμως δεν γινόταν. Δηλαδή, 1, 2, 3 μπάλες, τελείωνε ο πόντος. Κάποια στιγμή, εντάξει, μας είχε πιάσει και λίγο έτσι που βλέπαμε συνέχεια μονότονο τένις. Κάποια στιγμή φτάνει στο tie break το παιχνίδι και λέμε τώρα ξανασυγκεντρωνόμαστε, θα παρακολουθήσουμε. Όσο κρίσιμος κι αν ήταν ο πόντος, ο Κρέζι θα έκανε 2 σερβίς πρώτα. Δηλαδή, ήτανε το σκορ 6-5 κάτω. Tie break και σέρβιρε. Δηλαδή, ένα πόντο θέλει ο Αγιαζίμ και τελείωσε. Χάνει το πρώτο του σερβίς ο Κρέζι, που το έχει κάνει, ξέρω εγώ, με 207 χιλιόμετρα και κάνει δεύτερο σερβίς, τώρα στο tie break λέω εντάξει δεν γίνεται, θα κάνει ένα kick, ένα λίγο πιο αργό να το βάλει 100% μέσα και να δει τι μπορεί να κάνει μετά, να κατέβει ένα βολέ, γιατί και με δεύτερο σερβίς μπορείς να κατέβεις βολέ. Και κάνει ο τύπος πρώτο σερβίς 212 χιλιόμετρα. Δηλαδή όλο το μάτς έκανε 2 πρώτα. Ναι. Μέσο όρο πάνω από 200 χιλιόμετρα όλα τα σερβίς του. Πρέπει να του ξέφυγαν.
2 σερβίς που να ήταν 198 χιλιόμετρα. Πρέπει να του ξεφύγανε κατά λάθος. Μην το ένιωσε καλά το μπαλάκι. Λέει, θα το τελειοποιήσω, θα κάνω μόνο πρώτα. Έκανε μόνο πρώτα, λέω. Ένα δεύτερο για την αλλαγή δεν θα δούμε. Αλλά μέχρι και το δεύτερο σετ Και το έχασε το πρώτο σετ. Έχασε το πρώτο σετ. Δεν το έχασε από το σερβίς του. Πήγε πάρα πολύ καλά, τον βοήθησε. Και πάμε στο δεύτερο σετ που συμβαίνει πάλι το ίδιο. Καθένας κρατάει το σερβίς του με σερβισάρες από Crazy, σερβισάρες από Yazim. Σερβίς βολεύε παντού ο Crazy. Η ρακέτα ο τύπος είναι τόσο ψηλός που η ρακέτα φαίνεται minion. Δηλαδή την κρατάει λες και είναι κουτάλι. λες και παίζει με κουτάλι ο Crazy. Λοιπόν, οπότε είχε πολλή σλαϊσάκια. Εντάξει, το forehand το πίεζε, αλλά από baseline δεν ήταν και τόσο εύκολο. Ο Yazim... Backhand χειρότερο από το δικό μου. Όχι, εντάξει. Α δούμε τώρα που θα επιστρέψεις εσύ τι θα κάνει τον backhand σου. Πάμε οι επιστροφές. Λοιπόν, ο Yazim για μένα είναι από τους καλύτερους τεχνικά παίκτες. Δηλαδή τον απόλαυσα, γιατί έβλεπα και backhand που μαστίγωνε, forehand full χαλαρά, φεύγανε με 300 οι μπάλες. Πόδια ωραία, στιτό κορμί, λες και είναι ο Λεωνίδας, έτσι. Η μία σπίδα του έλειπε μόνο. Λοιπόν, οπότε ναι, τον απόλαυσα πάρα πολύ. Είχε τεράστια ποικιλία. Είχε και το σλαϊσάκι, ξέρεις, το πολύ κοφτό, που περνάει τόσο από το φιλέ. Οπότε στο δεύτερο σετ ο καθένας κρατάει το σερβίς του και φτάνουμε πάλι στο tie break. Είναι το score, έχει match point ο Yazim και σερβίρει ο Crazy. Τώρα πάλι το score εκεί να είναι 7-6, 8-7, κάτι τέτοιο. Να έχουν ένα πόντο διαφορά, δεν το θυμάμαι ακριβώς. Και λέω, δεν γίνεται, θα κάνει δεύτερο σερβίς. Να σου πω κάτι. Δεν το είχε βρει όμως το δεύτερο. Δεν είχε κάνει και κανένα. Άμα το έκανε, ναι. Δηλαδή δεν είχε να κάνει από τα 18 του δεύτερο σερβίς. Και λέω δεν γίνεται τώρα, θα το βάλει. Πρέπει να παίξει τον πόντο. Κάνει το πρώτο σερβίς, το χάνει. Κάνει δεύτερο σερβίς. Αρχίζει ταξιδεύει μπάλα. Ταξιδεύει. Σκάει στο φιλέ, net. Και βγαίνει μία μπάλα έξω. Έλα ρε. Ψυχρός, πάει, δίνει χέρια. Έκανε αυτό που ήξερε να κάνει. Οκ. Πολύ περίεργο. Πάρα πολύ περίεργο. 2 πρώτα, δεν το είχα παρατηρήσει. Ναι. Τρελό. Και είπες ότι το έκανε όλο το μάτς αυτό. Δηλαδή, μέσο όρο, αν μπορούσαμε να δούμε το μέσο όρο του στο μάτς, θα ήταν πάνω από 200 χιλιόμετρα. Σίγουρα. Τρελό. Σίγουρα. Ναι. Το καημένο το χεράκι του πώς άντεξε. Έλατε, πώς αντίχει να φοράει τόσο... Με το κουτάλι. Ο Θόρ είναι. με το σφυρί του Θόρ παίζει. Οκ. Ωραία εμπειρία άρα. Ωραία εμπειρία. Τις υπόλοιπες μέρες ήμουνα στο traveling. Έβλεπα άλλα monuments. Εγώ θα ήθελα λίγο να μας πεις, επειδή είδα τώρα τα βίντεο που βγάλες με τον Χρήστο και τη συνέντευξη και τα πλάνα και όλα και αυτά, μου είπες ότι σε πήγε σε 4 κλαμπ. Δεν ξέρετε τι είδα. Θέλω να μας πεις πόσους αιώνες πίσω είμαστε. Όχι, εντάξει. Κάθε χώρα έχει τα δικά της πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα. Θέλω να μας πεις πόσους αιώνες πίσω είμαστε στο τένις. Τι εγκαταστάσεις είδες. Όλα αυτά. Γιατί εγώ είμαι σε φάση κάτι λάθος κάνουμε εδώ. Ήμουνα πολύ τυχερός, πάρα πολύ τυχερός, που μου κάνανε ξενάγηση σε 5 διαφορετικά tennis clubs. Η Ακαδημία... Γελάω γιατί σε όλα τα βίντεο ήσουνα... Κάτσε να βγάλω και αυτό. Ωραία, για πες. Με πήγανε σε 5 διαφορετικά tennis clubs. Από πού να ξεκινήσω τώρα. Να ξεκινήσω από το χειρότερο προς το καλύτερο. Μπράβο, θέλω το all time να το αφήσεις για τελευταίο. Ωραία.
Ξεκινάω από το χειρότερο που ήταν το πιο ιστορικό tennis club του Eindhoven, που το είχε φτιάξει ο Philips, που λένε ότι ο Philips έχει φτιάξει όλο το Eindhoven, δηλαδή κτίρια, εγκαταστάσεις, τα πάντα. Και ήταν το κτίριο που ήταν το tennis club που πήγαινε και ο ίδιος και έπαιζε tennis. Να πούμε ότι είχε 10, γύρω στα 10 γήπεδα, 6 χωμάτινα και 4 μοκέτες. Τα χωμάτινα δεν πεζόντουσαν. Εξωτερικά ήταν όλα αυτά, όλα ανοιχτό. Ναι. Εξωτερικά, ναι, γιατί τότε τα είχαν κάνει εξωτερικά. 6 χωμάτινα, 4 μοκέτες. Οι μοκέτες πεζόντουσαν ακόμη και με βροχή. Καημένοι προπονητές που κάθονται μέσα στη βροχή. Και τα υπόλοιπα 6 που ήταν χωμάτινα πεζόντουσαν μόνο το καλοκαίρι. Λίμνες. Λίμνη. Όντως. Πάμε στο επόμενο. Ερώτηση για αυτό το tennis club. Yes. Ήτανε μόνο tennis club ή γενικά όλα ήταν τύπου σαν sports? Όχι, το συγκεκριμένο ήταν μόνο tennis club. Ωραία. Δεν ξέρω αν είχε κάποιο χώρο για bridge. Είναι τύπου Όμιλος Αθηνών. Ναι, ήταν πιο ιστορικός high όμιλος. class. Ναι. Okay. Ωραία, πάμε στο δεύτερο. Πάμε στο δεύτερο. Και αυτό στο Eindhoven. Μπαίνουμε μέσα. Μάλλον, εξωτερικά γήπεδα. Ξεκινάω από τα εξωτερικά γήπεδα. Πάλι δεν πεζόντουσαν. Γύρω στα 12 εξωτερικά γήπεδα. Από ό,τι μου είπε ο Χρήστος, τα 4 τα γκρεμίσανε για να τα κάνουν σκληρά εξωτερικά γήπεδα, που δεν υπάρχει πουθενά στην Ολλανδία εξωτερικά γήπεδα, διότι λόγω βροχής δεν μπορούν να παίξουν ποτέ. Μπράβο. Και τα είχαν φτιάξει για έναν παίκτη τους, όπου εποχή Πιτ Σάμπρας έχω και μία συνέντευξη μαζί του, τον πέτυχα και του έκανα μία ερώτηση. Πρώην νούμερο 11 της παγκόσμιας κατάταξης, του φτιάξανε εξωτερικά σκληρά γήπεδα για να προπονηθεί για το US Open. Τρελό. Έχεις, ξέρω εγώ, τον Στέφανο Τσιτσιπά εδώ, που παίζει σε εσωτερικά, στο Ρότερνταμ. Να παίξει στο Ρότερνταμ. Οπότε του φτιάχνεις μόνο για εκείνον το συγκεκριμένο γήπεδο για να πάει να παίξει. Το έφτιαξε το tennis club αυτό ή η Ομοσπονδία, ας πούμε? Ο παίκτης αυτός τώρα προπονιόταν στο συγκεκριμένο tennis club. Okay. Δεν ξέρω ποιος πήρε την πρωτοβουλία όμως να το κάνει. Τέλος πάντων, σημασία έχει ότι έγινε. Δηλαδή, σκέψου να φτιαχτεί τώρα γήπεδο Γρασίδι εδώ για να παίξει πάλι ο Στέφανος και η Μαρία να είναι προπονημένοι για το Wimbledon. Ναι. Anyways, λοιπόν, οπότε τόσο εξωτερικά γήπεδα, κυρίως χωμάτινα και μοκέτες, πέρα από αυτά τα που ήταν σκληρά εξωτερικά. Μπαίνουμε μέσα, περνάμε από το γυμναστήριο, περνάμε ένα χώρο χαλάρωσης. Τρομερές εγκαταστάσεις, παιδιά. Πραγματικά, μπείτε στο Instagram, γιατί θα ανεβάσουμε κάποια πλάνα εκεί, κάποια reels, μάλλον με τα αποσπάσματα του Γιώργου. Ήταν σε φάση να ντρέπεσαι να μπεις, ξέρω εγώ, τόσο πεντακάθαρα όλα, ωραίοι χώροι. Ναι, καθόσουνα στο Clubhouse για καφέ και μπροστά σου έβλεπες πισίνα, έξω τον καιρό, τζάκι μπροστά σου. Σε πόσα tennis club θα τα δεις αυτά? Προχωράμε. Περνάμε το γυμναστήριο που είπαμε. Τον χώρο χαλάρωσης, τους φυσικοθεραπευτές που είχαν δικά τους rooms, ναι. Περνάω το squash μέσα από ένα λαβύρινθο, περνάμε 3 γήπεδα squash. Περνάμε... Θα έπρεπε αυτή η συνέντευξη να γίνει μόλις ήσουν εκεί, θα ήσουν σε φάση έτσι. Τώρα το έχεις λίγο φιλοσοφήσει, έχεις δει τα βίντεο πολλές φορές. Περνάω το γραφείο των προπονητών, που ακριβώς έξω από την πόρτα έχει της Ομοσπονδίας σήμα και certification ότι είναι πιστοποιημένη η Ακαδημία για να προπονεί παιδιά κάτω των 12 ετών και παιδιά άνω των 12 ετών. Θα ήθελα να κάνουμε μια παρένθεση εδώ.
Γιατί θυμάσαι που είχε έρθει ένας από την Ολλανδία Έλληνας του εξωτερικού και κάναμε κάποια μαθήματα μαζί του και μας εξηγούσε αυτό ακριβώς, ότι είναι συγκεκριμένα tennis club που και καλά έχουν αυτό το certification και μόνο με αυτά τα club η Ομοσπονδία συνεργάζεται. Σωστά. Και οι προπονητές όλοι πρέπει να καλύπτουν κάποια standards. Μπράβο. Ήταν πολύ διαφορετικό να μας το λέει κάποιος και τώρα που το είδες είναι ακόμα πιο ωραίο. Ναι, που όντως ισχύει. Ναι. Οπότε περνάω και αυτή την πόρτα, δηλαδή ένα τεράστιο hall που περνάω τα πάντα, τα βλέπω. Και στο δεξί μου χέρι 5 γήπεδα πάντελ κλειστά και στο τέλος του διαδρόμου 3 γήπεδα κλειστά σκληρά. Άρα στην ουσία σε όλο αυτό το τεράστιο είχε 3 γήπεδα τένις σκληρά εσωτερικά. Εσωτερικά, ναι. Okay. Οπότε τελειώνει και η βόλτα μου στο δεύτερο club. Πισίνα, πάντελ, σκουός, γυμναστήριο, εξωτερικά γήπεδα, φαγητό, ναι. Ποδητήρια, φυσικοθεραπευτές. Άλλος χώρος για ομαδικά, ένας τεράστιος χώρος με μόνο ποδήλατα. Ναι, τα είδα. Cycling. Προχωράμε. Next stop. Στο επόμενο tennis club, David Lloyd, όπου υπάρχουν πάνω από 100 David Lloyd tennis clubs, κυρίως στην Αγγλία υπάρχουν, αλλά έχει και στην Ολλανδία. Μπαίνουμε μέσα, με το που συναντάμε τη reception έχει μπάρες όπου σου ανοίγει η reception για να μπεις μέσα, δεν μπορεί να μπει οποιοδήποτε. Εσείς όμως πώς μπήκατε, λόγω του Χρήστου μπήκατε? Λόγω του Χρήστου, όπου δούλευε στο συγκεκριμένο. Άρα δεν θα μπορούσε κάποιος επισκέπτης να μπει έτσι. Ναι. Πρέπει να είσαι και καλά μέλος, ας πούμε. Ναι. Και εσύ ήσουν σαν guest. Ναι. Okay. Μπαίνουμε μέσα, περνάμε από τον χώρο του καφέ και αρχίζω και προπατάω προς το hall για να πάμε στις υπόλοιπες εγκαταστάσεις. Στο δεξί μου χέρι έχω 3 κλειστά γήπεδα indoors. Στο αριστερό μου χέρι ένα κομμάτι του γυμναστηρίου με διαδρόμους, ποδήλατα, ελλειπτικά και τα σχετικά. Συνεχίζω στον διάδρομο, στο δεξί μου χέρι σκουός, πάλι, 5 γήπεδα. Προχωράω στο δεξί μου χέρι ένας πολυχώρος που ήταν για μπάσκετ, handball, ping-pong. Μπάσκετ το ανέφερα. Ναι, το πες. Handball. Είχε όλες τις διαγραμμίσεις κάτω. Ναι. Είχε και για μπάσκετ, για handball και για τένις. Θα ήταν και πολύ ωραίος χώρος για γυμναστική, πιστεύω, να κάνεις ασκήσεις πάνω στο γήπεδο, ουσιαστικά. Σωστά. Το είχαν και για αυτόν τον λόγο. Ένα γήπεδο μοκέτας και ακριβώς από πίσω άλλος ένας κλειστός χώρος με 3 γήπεδα μοκέτας. Οπότε, πόσα έχουμε σύνολο? 3 indoor στην αρχή, 3 μοκέτες, 6, συν 1, 7 γήπεδα. Όλα κλειστά. Στον πάνω όροφο γυμναστήριο και αποδυτήρια, πισίνα, εσωτερική και αυτή, και πάμε στον εξωτερικό χώρο, όπου υπήρχαν και εκεί 12 γήπεδα τένις, μίξ μοκέτας και χωμάτινα. Άλλος ένας χώρος για crossfit, καλλισθενική, εξωτερική γυμναστική, σε εξωτερικό χώρο γυμναστική. Και κάτι που μου έκανε τρελή εντύπωση, έτσι όπως βλέπω την τεράστια έκταση, βλέπω ακριβώς στο τέλος του tennis club ένα τεράστιο τείχος. Ρωτάω τον Χρήστο τι έχει από εκεί πίσω. Μου λέει σπίτια. Για ποιον λόγο? Μου λέει έγινε φασαρία ότι το tennis club παράγει πολύ φασαρία. Ναι, οχλαγωγία, όπου ενοχλούσε τους κατοίκους, τους γύρω κατοίκους. Και το tennis club έκατσε και έχτισε ένα τεράστιο τείχος για να μην τους ενοχλεί. Τρελό. Ναι. Που μου είπες κιόλας ότι το tennis club ήταν στη μέση του πουθενά, έτσι. Ναι. Δεν ήταν, παιδί μου, σε κεντρική πόλη με πολυκατοικίες και τέτοια. Ήταν τύπου εξοχή, ήσυχα. Πράγματι. Okay. Και
πριν μερικά χρόνια που δούλευα σε ένα συγκεκριμένο κλαμπ που ήταν ανάμεσα από 2 σπίτια, από τη μία και ήταν τσακωμένοι με τη διοίκησή μας, επειδή μας φεύγανε μπάλες, δεν μας πετάγανε ποτέ, εμείς κάναμε φασαρία, το μεσημέρι κάναμε προπονήσεις και ο καημένος ο άνθρωπος Το πούλησε το σπίτι. Ναι, το δεχόταν, ξέρω εγώ, κάθε μέρα τη φασαρία, δηλαδή έπρεπε να ζει με αυτό. Ναι, τρελό. Λοιπόν, και θα πάμε στο τελευταίο tennis club, να μην σας... Αυτό ανυπομονούμε όλοι να ακούσουμε. Εκεί πραγματικά έπαθα σοκ, αλλά ακούστε. Μπαίνουμε στην είσοδο, ήτανε κλαμπ που έμπαινες έτσι, δηλαδή έμπαινε όποιος ήθελε, είχες πρόσβαση. Μπαίνουμε, ανεβαίνουμε στο ισόγειο, είχε ένα μαγαζάκι με διάφορα είδη, πάντελ, τενιστικά ρούχα, ό,τι θες. Ανεβαίνουμε οπότε στον πρώτο όροφο και πηγαίνουμε στο καφέ. Είχε ένα τεράστιο χώρο με καφέ. Στο βάθος του καφέ είχε bowling. Υπήρχε μια τεράστια τζαμαρία στο καφέ, όπου έβγαινε σε ένα μπαλκονάκι. Αυτό ήταν πολύ ωραίο. Κοιτούσες κάτω και βλέπεις 5 γήπεδα τένις. Οπότε στην ουσία μπορούσε και είχε και καθίσματα στο μπαλκονάκι, είδα, που μπορούσαν οι θεατές να βλέπουν στην ουσία την προπόνηση, το παιχνίδι από πάνω που παίζουν οι άλλοι. Μπράβο. Λες και είσαι στο Μέγαρο Μουσικής. Αυτά τα 5 γήπεδα ήταν κλειστά, σκληρά. Οπότε έτσι μια πάρα πολύ ωραία εγκατάσταση και λέω του Χρήστο να φύγουμε. Μου λέει δεν έχεις να πας πουθενά. Μου λέει θα δεις και το υπόλοιπο. Με πηγαίνει κάτω στο ισόγειο ξανά και υπάρχει ένας πολύ ωραίος χώρος για γυμναστική με ολοκαίνουρια όργανα. Φοβερός. Με ξαναγεί και λίγο σε έναν χώρο που είχε ice bath, κρυοθεραπεία για τους αθλητές και μασάζ, και έναν χώρο μασάζ. Και του λέω πάμε να φύγουμε, εντάξει είναι πάρα πολύ ωραία, δεν είχα ξαναδεί κάτι τέτοιο, με μπαλκονάκι να βλέπεις, πάμε να φύγουμε. Μου λέει όχι. Μη βιάζει Γιώργο. Ανεβαίνουμε με το ασανσέρ, μου λέει θα πηδήξουμε τον δεύτερο όροφο και πάμε στο τρίτο. Λέω εντάξει, θα έχει κανένα μαγαζί με αθλητικά είδη. Ανεβαίνουμε στο τρίτο όροφο, ανοίγω την πόρτα της τζαμαρίας για να μπούμε στο τρίτο όροφο και βλέπω 5 χωμάτινα γήπεδα. Πάντελ. Και ακριβώς από κάτω, μάλλον θα το πω διαφορετικά, ανοίγω την τζαμαρία για να μπω μέσα. Δεν έβλεπα μέχρι τότε, ήταν φημέ. Ανοίγω, περνάω μια γεφυρούλα, δεξιά μου και αριστερά μου από κάτω, από τη γέφυρα, είχε γήπεδα πάντελ. Και ευθεία, όταν περνούσε στη γέφυρα, είχε 5 χωμάτινα γήπεδα. Και λέω, Χριστέ μου, δεν γίνεται αυτό. Από πάνω γήπεδα τένις, από κάτω γήπεδα πάντελ, από πιο κάτω και άλλα γήπεδα τένις που είχα δει προηγουμένως. Έπαθα σοκ. Δηλαδή... είχε διαφορετικά επίπεδα. Ναι. Δηλαδή είχε και κάτω-κάτω, ας πούμε, τα 5 σκληρά που είπες. Μετά είχε άλλο ένα επίπεδο τα πάντελ. Και πιο ψηλά είχε και τα χωμάτινα πάλι. 3 όροφοι με γήπεδα τένις και πάντελ. Δηλαδή, παλιότερα λέγαμε κοίτα, πάρκινγκ ο ένας όροφος πάνω από τον άλλον. Τώρα υπάρχουν γήπεδα τένις ο ένας όροφος πάνω από τον άλλον. Ήτανε τρομερό. Και να προσθέσω εγώ που είδα και το βίντεο ότι είχε τεράστιο χώρο ψηλά το κάτω γήπεδο. Δηλαδή δεν ήταν ρε παιδί μου ότι δεν μπορείς να κάνεις λόμπα. Ναι. Ήταν δηλαδή το μπαλκονάκι εσύ που έλεγες, που έβλεπες από κάτω, ήσουν ήδη πολύ ψηλά και είχε και άλλο από πάνω σου. Μέχρι να βγει το από πάνω για να μπουν τα άλλα γήπεδα. Δεν ήταν τύπου μπαλόνι που θα έσκαγε μπάλα πάνω. Δηλαδή έπρεπε να τη ρίξεις με πολύ δύναμη για να σκάσεις το ταβάνι. Και το πιο ωραίο στον τρίτο όροφο. Το πιο ωραίο στο τρίτο όροφο, πέρα ότι εντάξει, ήταν και χωμάτινα γήπεδα, ούτε αυτό το περίμενα να δω και χωμάτινα γήπεδα. Δηλαδή πώς ποτίζονται. Τέλος πάντων.
ήταν ότι η οροφή μπορούσε να ανοίξει. Το καλοκαίρι. Το καλοκαιράκι, ανοίγει η οροφή, βλέπεις ήλιο. Φανταστικό. Τρομερό. Πώς λέγονταν αυτό το τένις κλαμπ? Δεν το θυμάμαι. Αλλά ήταν στο δρόμο μας για το Ρότερνταμ, αρένα που πηγαίναμε. Ήταν μεταξύ Αιτχόφεν και Ρότερνταμ. Γενικά, μία ερώτηση θέλω να κάνω εγώ. Όλα αυτά που μας είπες, πες αυτό ήταν λίγο πιο μακριά. Τα υπόλοιπα ήταν κοντά μεταξύ τους? Με το αυτοκίνητο ήταν μεταξύ 5 λεπτών, εκεί 5 με 10 λεπτά. Τρελό. Και ένα άλλο που έκανε τρελή εντύπωση στο Γιώργο, γιατί με έπαιρνε τηλέφωνο και μου το έλεγε, μου λέει: Ρε Αντώνη, να σε ρωτήσω κάτι. Εμείς έχουμε ένα γήπεδο στο ΆΚΑ. Προσπαθούμε, ξέρεις, να μην το αφήνουμε κενό, να δουλεύουμε όσο περισσότερο γίνεται, μπλα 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 μπλα. Εδώ μου λέει είναι όλα άδεια. Ναι. Όλα τα γήπεδα είναι άδεια. Πώς βγάζουν λεφτά τα tennis club? Δηλαδή, σκέψου ότι από ό,τι μου λες, τα μισά tennis club, το 50% το γηπέδο τους δεν χρησιμοποιείται 7 μήνες. Ναι. Δηλαδή έξω δεν παίζονται. Πιο 50, πάνω από το 50. Ναι. Εδώ μιλάμε για εξωτερικά γήπεδα 12 ξέρω. Ναι. Ωραία. Πώς θεωρείς? Και πήγες ώρες και τα βλέπεις συνέχεια. Γυμναστήριο, ας πούμε, όλα τα γυμναστήρια που μου έδειξες κάναν 2 άτομα, ξέρω εγώ. Ναι. Είναι τύπου. Πώς λειτουργούν, τύπου μέλη? Δηλαδή, αυτό ήταν πολύ ωραίο να. Δεν το γνωρίζω, αλλά άμα το πάρω από τη μεριά του χαβαλέ, βάζεις. Ο πρώτος που θα έρθει θα μου πληρώνεις 10.000. Ο δεύτερος θα μου πληρώνεις 5. Ο τρίτος, όσο περισσότεροι έρχονται, τόσο λιγότερα θα πληρώνουν. Δεν ξέρω. Τρελό. Ναι. Γενικά είδες αυτή την άνεση, ρε παιδί μου, γηπέδων που εδώ δεν την έχουμε. Είδα άνεση σε έκταση, δηλαδή τεράστιες εκτάσεις για τις εγκαταστάσεις αυτές. Είδα ότι ο κόσμος δεν μαζεύεται σε ένα μέρος να είναι τόσο crowded, τόσο πολυπληθές. Είδα πολύ καλή ποιότητα. Σε εγκαταστάσεις, σε όλα. Σε εγκαταστάσεις, σε υπηρεσίες. Οι Ολλανδοί, εντάξει, και οι περισσότεροι θα το ξέρετε, στην οργάνωση είναι top. Δηλαδή, τους βγάζω το καπέλο σε όλα, ό,τι έχει να κάνει με οργάνωση. Και μετακομίζουμε. Δεν ξέρω όμως από πάθος τι γίνεται. Δηλαδή, δεν έχουν τόσο την... Πώς να το πω... Δεν έχουν την αντίληψη με εμάς. Δηλαδή, θεωρώ ότι εμείς θα πασχίσουμε πολύ περισσότερο να σε εξυπηρετήσουμε, να σε βολέψουμε, να σου προσφέρουμε τις καλύτερες υπηρεσίες. Αυτοί έχουν... Είπα πριν, έχουν τις καλύτερες υπηρεσίες, έχουν καλή ποιότητα. Θεωρώ ότι με την οργάνωση έχουν πάει την ποιότητα των υπηρεσιών τους πολύ ψηλά, αλλά δεν κάνουν την υπερπροσπάθεια για να το κάνουν καλύτερο. Εννοείς την εξυπηρέτηση, ας πούμε. Αν πάρουμε μία σκάλα από το 1 η χειρότερη εξυπηρέτηση ως το 10, αυτοί έχουν βρει την καλύτερη ποιότητα με 7 εξυπηρέτηση. Okay. Ενώ εμείς μπορεί να έχουμε βρει την καλύτερη ποιότητα, μάλλον να κάνουμε εξυπηρέτηση 10 στα 10, αλλά η ποιότητά μας να είναι πιο χαμηλή. Οκ, καταλαβαίνω πώς μπορεί να το λες. Ελπίζω, γιατί το είπα λίγο περίεργα. Εννοείς ότι... Κοίτα, εγώ από αυτό που είδα, από τα βίντεο, θεωρώ ότι είναι τόσο αυτοματοποιημένα όλα, που δεν χρειάζεται να είναι κάποιο συνέχεια από πάνω σου να σε εξυπηρετεί. Θεωρητικά. Ότι αυτό εννοείς. Ότι, παιδί μου, ναι. ήσουν μόνος σου. Πήγαινε σε ένα tennis club που τα βρίσκες όλα εκεί που πρέπει να είναι, καθαρά όλα, δεν χρειάζεται να ζητήσεις κάτι. Πράγματι. Αυτό. Πράγματι, ναι. Δηλαδή, δεν είχε, ας πούμε, 10 γυμναστές στο γυμναστήριο. Όχι. Να είναι από πάνω. Ενώ, ας πούμε, εδώ, αν πας σε ένα καλό γυμναστήριο, θα νιώσεις ότι σε εξυπηρετούν λίγο καλύτερα. Αυτό εννοείς. Ότι είναι πιο κοντά σου, ας πούμε, στον πελάτη. Δεν ξέρω. Εγώ ξέρω ότι πέρασα πάρα πολύ ωραία. Και ότι μετακομίζουμε Ολλανδία. Το All Court θα φύγει. Όχι, βρε, μην λες τέτοια πράγματα στον κόσμο. Οκ. Απ' τη μία χαίρομαι πάρα πολύ για όλα αυτά που μου λες. Απ' την άλλη με πιάνει μια μελαγχολία για το ποιο είναι το... τι πρέπει να γίνει εδώ για να φτάσουμε σε αυτά τα επίπεδα.
Εμείς δεν μπορούμε να βρούμε έξτρα γήπεδο, ας πούμε. Όταν εννοώ εμείς, δεν εννοώ εμείς οι δύο αναγκαστικά, εννοώ να θέλει κάποιος να παίξει. Δηλαδή, θυμάμαι και στο Ace που δουλεύαμε και τώρα στο Άκα, ο κόσμος θέλει να παίξει και δεν βρίσκει γήπεδο. Εντάξει, εδώ υπάρχει μικρή προσφορά και μεγάλη ζήτηση. Και εκεί, μην νομίζεις, υπάρχει μεγάλη προσφορά, αλλά η ζήτηση δεν είναι τόσο μεγάλη. Θέλω να πω ότι πολλά tennis clubs γκρεμίζανε τα γήπεδά τους, τα γήπεδα τένις, και φτιάχνανε πάντελ. Δηλαδή, αυτό που βλέπουμε εδώ, ότι σιγά-σιγά, μάλλον τι σιγά-σιγά, γρήγορα. Τα πάντελ έχουν εκτοξευτεί. Μπράβο, ανθίζουν τα πάντελ. Δηλαδή, το ίδιο συμβαίνει και στην Ολλανδία. Ναι, αλλά εγώ ακόμα θεωρώ ότι λείπουν γήπεδα τένις. Σίγουρα λείπουν. Δηλαδή, πρέπει να φτάσει σε ένα σημείο που δεν σου λέω να μένουν άδεια τα γήπεδα, αλλά να μπορείς να βρεις να παίξεις. Κάποια γήπεδα πάντα πρέπει να είναι λίγο άδεια, θεωρώ. Τώρα θεωρώ ότι έχουμε φτάσει στο άλλο επίπεδο, ότι είναι όλα τα tennis club τόσο γεμάτα, επειδή δεν υπάρχουν γήπεδα, που οι υπηρεσίες που παρέχουν δεν είναι τόσο καλές. Γιατί απλά δεν έχεις κάτι άλλο να κάνεις. Δηλαδή, ρε παιδί μου, αν είχαμε στην Αθήνα άλλα 1000 γήπεδα, πιστεύω τότε θα αρχίσανε να δίνουν και αυτοί που έχουν τα tennis club περισσότερη προσοχή στο κομμάτι των υπηρεσιών και της ποιότητας. Τώρα που μια χαρά πάει, αφού τρέχει και μόνο του, μπορεί να μην σου προσέξει τα φώτα, τα γήπεδα. Κατάλαβες. Δεν ξέρω αν το εξηγώ καλά. Θα το πάω σε λίγο πιο τεχνικό κομμάτι. Στην Αθήνα που μένουμε και βρισκόμαστε, είμαστε όλοι προς το κέντρο. Δηλαδή, μετακινούμαστε κοντά στο κέντρο, που τα περισσότερα πράγματα είναι κοντά. Το τένις, όταν λέω τα περισσότερα πράγματα, η δουλειά μας, τέτοια πράγματα. Το τένις που απαιτεί μεγάλη έκταση, δεν είναι εύκολο να κατασκευαστεί κοντά στο κέντρο της Αθήνας. Πρέπει να είναι στα προάστια. Στην Ολλανδία, σε όποιο προάστιο κι αν ήσουν, θα έβλεπες κόσμο. Δηλαδή, και το κέντρο τους είχε μεγάλες άπλες, μεγάλες πλατείες, μεγάλους χώρους για δρόμους, πεζοδρόμια. Οπότε σιγά-σιγά μετακινούσαν τον κόσμο προς τα έξω και φτιάχνανε άλλες αγορές και οικονομίες μακριά από το κέντρο. Οπότε και για μας, κάποιος που θέλει να κάνει μια εγκατάσταση τένις, θα επιλέξει να το κάνει έξω από την πόλη. Οπότε λέει, τι απήχηση θα έχω εγώ για να το κάνω. Ναι, δεν μπορούμε, ας πούμε, εμείς να πάμε, να πω ένα παράδειγμα, ξέρω εγώ, στο Μαραθώνα και να κάνουμε 50 γήπεδα τένις, που έχει ήδη στην περιοχή, ξέρω εγώ, 20. Εννοείς ότι εκεί έχουν εκτάσεις, αλλά δεν είναι τόσο πολύς ο κόσμος για να τις απορροφήσει. Όχι. Είναι και με τον κόσμο οκ. Θα μπορούσε να γεμίσουν 50 γήπεδα στο Μαραθώνα. Εμείς. Ναι. Νόμιζα ότι το συγκρίνεις με Ολλανδία. Όχι, λέω εδώ, ρε παιδί μου, ότι έχουμε εκτάσεις πιο μακριά από το κέντρο, αλλά δεν είναι τόσο πολύς ο κόσμος για να τις στηρίξουν. Ναι. Οπότε στο κέντρο είναι δύσκολο να βρεις μεγάλες εκτάσεις για να κάνεις κάποιο τένις κλαμπ. Ναι. Okay. Αυτά για σήμερα. Οκ. Ωραία. Κάτι άλλο που θα ήθελες να προσθέσεις για κλείσιμο? Όχι. Ήμουνα λίγο δύσκολο στο να κάνω το ταξίδι και να αφήσω την έδρα μου, τις προπονήσεις στους μαθητές μου. Ήταν κάτι δύσκολο για μένα. Τώρα που έζησα το ταξίδι, είμαι πολύ ικανοποιημένος και χαρούμενος που έχω πάρει καινούργιες εμπειρίες και θα προσπαθήσουμε και να τις εντάξουμε εντός της Ελλάδας. Εννοείται πάντα προσαρμοσμένες. Αυτά. Είμαι πολύ ευγνώμων. Συνεχίζουμε. Γύρισες γεμάτος και ευχαριστούμε πολύ αν κάθισες μέχρι εδώ. Να πούμε αν έφτασε μέχρι εδώ να μας βάλει μια σημαία Ολλανδίας.
Ναι. Μια σημαία Ολλανδίας από κάτω, αν έχει φτάσει μέχρι εδώ, σημαίνει ότι είσαι πραγματικός υποστηρικτής. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Εγγραφή. Και ένα like στο βίντεο, γιατί μας βοηθάει πολύ να κάνουμε τέτοια ταξιδάκια. Θα πούμε την επόμενη φορά. Θα λέμε στο επόμενο.